Γεια σας, και σήμερα μανιταρώσουμε εδώ, θα παίξουμε Rainbow που ονομάζεται Color or Deer. Ναι, δεν είμαι σίγουρος αν προφέρεται έτσι, αλλά λογικά το είπα σωστά. Λογικά. Ναι, εντάξει, μας μοιάζει. Το έχω ξαναπαίξει στο παρελθόν. Ναι, γιατί είμαι έτσι μπαγκαρισμένος. Ωραία, πάμε εδώ. Δεν βλέπω που πάω. Τι? Έχω μπαγκάρει φουλ όμως. Πού πάω? Εδώ. Wait. Ξέρω πού πάω. Α, εδώ πάω κάπως. Αν μου ξεμπαγκάρει. Ναι, αλλά όμως. Εντάξει, wow, πέρασα. Μου ξεμπάγκαρε. Ωραία, είναι η δεύτερη μπογιά, η κόκκινη. Και τώρα θα σας εξηγήσω λίγο πώς παίζεται. Είναι ένα stickman άνθρωπος, τέλος πάντων, και μας κυνηγάει, αλλά μπορούμε να κρυφτούμε έτσι, επειδή με το χρώμα μας ανάλογα, και πρέπει να βρούμε χρώματα χωρίς να με βρει ο stickman. Και από ό,τι βλέπω, ναι, αυτά τα πινέλα βασικά πρέπει να βρούμε. Στα 13. Όχι. Stickman! Ναι, κάπου εδώ κοντά είναι, γι' αυτό κάνει έτσι ουφώνει. Δεν του λείπω, δεν μπορούσα να περπατήσω, δεν ξέρω. Ωραία, πάμε. Πού πάω? Click to open. Ωραία. Όμως γιατί από την αρχή καταντάει η βία? Ωραία. Πάμε από εδώ. Έχουμε βρει ένα πινέλο στα κάποσα. Από ό,τι βλέπω μπορούμε να βγούμε μέσα από το χρώμα μας. Δηλαδή το κόκκινο, κατάλαβες. Τον stickman που είναι. Μην νοιάζει, εγώ έτσι θα το λέω, stickman. Πού με είδε ρε φίλε? Έλα, κόκκινο. Φύγε. Yeah. Πάω να φύγω μπολ. Ωραία. Εδώ λέει σαβζο... Α. Είναι εκεί για να μην μπορεί να σε φάει ο stickman. Τι είναι αυτός? Κατάλαβες. Έλα. Φύγε. Έτσι, μπράβο. Εδώ έχει τίποτα? Είχε. Κάποιος το πήρε. Ή εγώ, δεν θυμάμαι. Όχι, ναι, πάμε. Όχι, μπιο. Γιατί μένα κυνηγάει μόνο? Οι άλλοι τι είναι, μποτάκια? Έλα όμως, φύγε λίγο από εδώ. Έλα. Έλα. Φούλα ήδη. Ωραία. Πάμε από εδώ. Έστω να φτάσουμε 5, τι είναι αυτό? Πινέλα. Έστω. Αν φτάσουμε πάνω από 5, φίλησε ένα like. Πολλά ζητάω. Γιατί πέφανα, ούτε καν που μ' ακούμπησε. Ναι, έλα. Σου ρίχνω όλη τη λάσπη πάνω, τι είναι αυτό? Μαύρη μπογιά. Εντάξει, τόσο τέλεια.
Πού είναι ο Stickman? Α, εντάξει, είναι μακριά. Άρα έχουμε χρόνο. Έχουμε. Bye bye. Bye bye. Φύγε. Bye bye. Πότε πήγε εκεί? Ωραία. Πάμε από εδώ. Πιο κάτω. Μπας και βρούμε τίποτα, καμιά πύλη. Και βρω κανένα πινέλο. Ενώ το λέγανε Σίγμα ή Βέα μου ήταν. Λογικά... Όχι. Φύγε. Εγώ είμαι κόκκινος. Ναι, φύγε. Κοίτα το. Καυτεβό αράζει. Ναι, φύγε. Ναι, φύγε. Κοίτα τι κάνει. Να, Σίγμα το λένε. Δεν ξέρω τι είπατε. Σίγμα, έτσι και μου το φέρεις εγώ. Σίγμα boy. Πάμε από εδώ. Κι άλλο πινέλο. Πάμε λίγο. Θέλουμε άλλα 4 πινέλα για να κάνεις ένα like. Και αν περάσω τα 8, αν φτάσω τα 8 μάλλον, κάνεις και ένα subscribe. Όχι! Μάλλον δεν θα κάνεις τίποτα. Αν συνεχίσουμε έτσι. Ποιοι έχουν τόσα wins? Εγώ πάντως δεν έχω πάλι ούτε ένα win. Αυτοί παίζουν όλη μέρα, είναι καμένοι. Okay. Μπρο, είμαι μέσα. Τέλος πάντων, πάμε. Λες και είναι full μακριά, Ο Κεντέρης. Πάμε λίγο. Όχι εμένα. Κοίτα, με κοιτάει λίγο. Λέει, αυτός είναι. Λογικά. Από εδώ ήρθα πριν και δεν είδα τίποτα. Δεν είδα τίποτα όμως. Θέλει την μπλε μπογιά εδώ. Μακάρι να την έβρισκα ποτέ, αλλά όχι. Και εγώ θέλει την μπλε μπογιά. Θέλει κάπου την κόκκινη. Ωραία, αυτό καινούριο, πρώτη φορά το βλέπω, το συναντάω, δεν ξέρω. Ναι! Αυτό είναι για να φύγω κάτι. Δεν ξέρω. Ουί! Ωραία. Θέλουμε άλλα 3. Let's do this. Όχι. Φύγε. Γκαβό είναι. Με άκουσα που το είπα γκαβό. Και τώρα τρόμαξε όλη φορά. Φύγε. Ναι, φύγε έτσι, μπράβο. Φύγε. Κοίτα το, πάλι έρχεται από εδώ. Από εδώ ή από εκεί θα πας, από εδώ ή από εκεί, από εδώ ή από εκεί.
Ωραία. Και τώρα θέλω να σας ενημερώσω για κάτι. Να ξέρετε ότι όποτε θα έχω καλά πράγματα, να ξέρετε παίζω και Roblox λέω. Αφού παίζουμε τώρα Roblox, Brawl Stars. Και όποτε έχουμε gifts, όπως δεν ξέρω αν παίζετε, αλλά έως και σήμερα μας έχουν δώσει gifts, star drops. Τώρα ό,τι σου τύχει λέει για αρχή, τις πρώτες 3 μέρες, μετά είναι rare, epic, mythic, legendary κτλ. Και μπρο, φουλ δύσκολο να βρεις τις άλλες στυλ αυτό. Σιγά να φτάσω καν 7 ρε φίλε. Θα προσπαθήσω όμως. Ούτε μια κόκκινη πύλη να πούμε. Όχι, φύγε. Δεν ξέρω. Έλα, ουι. Μπάγκαρα πάλι για κάποιο λόγο. Δεν ξέρω τι φάση. Πάμε. Τώρα πρέπει να βρούμε όπως και βήποτε το κλειδί. Αν βρω ένα κλειδί, οφείλεις like. Πάμε. Κατήβα. Α. Ναι. Κάνε ένα like, έστω. Δεν με είδες. Φύγε. Τα πόδια του είναι χέρια, γιατί δεν φίλοι πατημασκές από χέρια, δεν ξέρω. Είναι πολύ περίεργος. Φύγε. Ωραία. Φύγε. Πού είναι τώρα αυτός? Εντάξει. Είναι ακόμα εκεί. Πάμε εμείς από εδώ. Μπάσκετ. Yo. Όχι, δεν με είδες. Από εδώ δεν πάω. Που καλύτερα. Από εδώ έχω πάει. Ναι, θέλει να βρω και 13. Πού να τα βρω τα 13? Όχι! Α, πέφα.